Το σημείο συνάντησης για τους ηγέτες της αρτοποιίας και της ζαχαροπλαστικής Ρίταμου επιστρέφει. Τα Άσομου, 12η αρτοζήμα, από τις 28 Φεβρουαρίου έως τις 2 Μαρτίου 2026, εδώ στο Διεθνές Εκθεσιακό και Συνεδριακό Κέντρο Θεσσαλονίκης. Συμμετέχουν οι μεγαλύτερες εταιρείες με εξοπλισμό, μηχανήματα και πρώτες ύλες. Τα Άσομου, Πες Αλεύρι. Η αρτοζήμα σε γυρεύει Ρίταμου. Οργάνωση Χελέξπο. Βρισκόμαστε στη 12η αρτοζήμα, περίπτερο 15, stand D12, C16, B20. Γεώργιος Γαλλής και Αφή Γαλλή, αρτοποιία ζαχαροπλαστική, παγωτό και συσκευασία. Και έχουμε κοντά μας έναν από τους αδελφούς της εταιρείας, κύριο Σάκη Γαλλή. Καλό σας μεσημέρι. Να είστε καλά, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην 12η αρτοζήμα και σας ευχαριστούμε για την επίσκεψη. Θα θέλαμε να μας πείτε λίγα λόγια για το brand storytelling της εταιρείας σας, πώς και πότε ιδρυθήκατε, πού εδρεύετε και αν η αγάπη και το πάθος που παρατηρούμε για το αντικείμενό σας ενισχύει τελικά τις υπηρεσίες σας. Η εταιρεία μας ιδρύθηκε το 1989 από τον πατέρα μας, ο οποίος έχει πλέον φύγει από τη ζωή. Μαζί με τα αδέρφια μας και συνεχίζουμε αυτή τη δουλειά. Εξελιχθήκαμε σιγά σιγά και μέσα στα χρόνια καταφέραμε και δημιουργήσαμε κάποιες συνεργασίες, όπως μία από τις πιο στρατηγικές συνεργασίες είναι αυτές που βλέπετε σήμερα. Είναι η εταιρεία Foodstaff. Είναι η εταιρεία Gusto Vero, είναι η εταιρεία Bachem και ο λόγος που βρισκόμαστε εδώ είναι να παρουσιάσουμε όλο αυτό το κόστος των συνεργασιών και των προϊόντων μας. Θα θέλαμε μία αναφορά επάνω στα brand που βλέπουμε εδώ στα stand σας, όπως είναι η ελβετική εταιρεία Kofola, η κρέμα ζαχαροπλαστικής Ice Feeling, καθώς και μία αναφορά για τους οίκους που εκπροσωπείτε και τις συνεργαζόμενες εταιρείες όπως είναι η Foodstaff, η Bachem και άλλες. Συνέχεια της προηγούμενης απάντησης που σας είπα, η εταιρεία Foodstaff είναι η εταιρεία η οποία έχει εισάγει την ελβετική εταιρεία Kofola, η οποία το project είναι Eat Your Coffee, που σημαίνει ότι έχουμε σοκολάτα, αγαπημένα προϊόντα και ο καφές, τα οποία τα έχουμε πατρέψει στην Ελβετία και έχουμε δημιουργήσει αυτό το πολύ όμορφο προϊόν, το οποίο είναι μια σοκολάτα πάρα πολύ καλής ποιότητας με 100% αράμπικα καφέ μέσα και ένα πάρα πολύ πρωτοποριακό προϊόν, όπως αναφέρεται το Ice Feeling, το οποίο είναι μια κρέμα η οποία δίνει μια πολύ ιδιαίτερη γεύση στα γλυκά μας και δίνει λύσεις στο ζαχαροπλάστη μας. Από εκεί και πέρα, σαν εταιρεία, αντιπροσωπεύουμε στην Βόρεια Ελλάδα την εταιρεία Gusto Vero, που είναι μια εταιρεία άκρως ιταλική με παραγωγή πρώτων παγωτού, πάστες, βαριεγκάτα και είμαστε εμείς οι αντιπρόσωποι στη Βόρεια Ελλάδα και τα παρουσιάζουμε εδώ με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε. Η άλλη εταιρεία η οποία έχουμε σαν αντιπροσωπεία είναι η Bachem, αυτή την τόπο, που είναι μια εταιρεία που παράγει μείγματα αρτοπίας. Και τέλος, επειδή ασχολούμαστε και με το κομμάτι της αρτοπίας, έχουμε και την εταιρεία Pack Μαγιά, η οποία είναι μια πολύ καλής ποιότητας μαγιά που βοηθάει τον αρτοπαίο στην ανάπτυξη των προϊόντων μας. Τέλος, θα θέλαμε να μάθουμε τα σχέδιά σας με ορίζοντα πενταετίας. Τα σχέδιά μας με ορίζοντα πενταετίας είναι να προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε τη συνεργασία μας από το εξωτερικό, να ανακαλύπτουμε και να αναπτύσσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα προϊόντα σε συνεργασία με τους συνεργάτες μας, όπως είναι η Foodstaff, όπως είναι η Gusto Vero, όπως είναι η Bachem, όπως η Pack Μαγιά, και να μπορούμε εύκολα και γρήγορα να τα παρέχουμε και να τα δείχνουμε στους πελάτες μας. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας.